μια πολύ καλησπέρα σε όλους. Καλησπέριζω τους πράσινους, καλησπέριζω τους γαλάζιους. Καλησπέρα. Και ταυτόχρονα σας καλωσορίζω στη τελευταία ομαδική δοκιμασία Ηλίας για φέτος στη Φάρμα. Τελευταία ομαδική δοκιμασία Ηλίας. Μελαγχολικό λίγο, ότι είναι η τελευταία μετά από τόσο καιρό που παλεύουμε σαν ομάδα. Αλλά τι να κάνουμε, όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν. Δεν μπορώ τώρα, δηλαδή είναι προκλητικό, δεν μπορώ. Ξέρω από πού θα ξεκινήσω. Αυτή η τσαρουχόφουντα που είναι πάνω από το κούτελό σου, τι είναι? Είπα να αλλάξω λίγο το look. Και αυτό σου ήρθε. Τι να κάνω, να το κάνω. Φίλιππε, πες μας πώς ήταν το έπαθλο. Το έπαθλο ήταν πολύ ωραίο. Κάναμε κάποιες αλλαγές, χαλαρώσαμε, κάναμε μασαζάκι. Ήταν πολύ ωραίο. Ειρήνη λάμπης, πάντα λάμπης. Σήμερα είναι λίγο πιο αισθητό. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το έπαθλο, το ευχαριστηθήκαμε. Βέβαια θα μας φύγει η χαρά γιατί βλέπω λάσπη. Εντάξει. Για λίγο, για λίγο. Για λίγο. Καλλιόπη. Γεια. Ρίζα, έτοιμη, πανέμορφη. Πανέμορφη, για πες. Τέλεια. Από το μασάζ μέχρι τη ρίζα δεν έχω λόγια. Πολύ ωραία όλα. Δημητράκη. Εγώ νομίζω ότι έγινε άλλος άνθρωπος με το κούρεμα. Σαν να μπαίνω πρώτη μέρα και έβαλα μια πινελιά εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται το χρώμα, είναι γαλάζιο. Τι, το πιάσε στην πόρτα? Ναι. Επειδή είναι τελευταία δοκιμασία των ομάδων, είπα να κάνω ένα νυχάκι. Ναι, και ο Φίλιππος έχει να δείξει κάτι, όχι μόνο εγώ. Έκανα δύο. Φίλιππε, τι είναι αυτά, παιδί μου? Τι έχεις μπλέξει? Τι έκανες εκεί, τι λέει? Ζω την επανάστασή μου, θεία. Μάλιστα. Βάψαν οι άντρες στα νύχια, οι γυναίκες φτιάξαν τα μαλλιά. Νομίζω πως αντιστράφηκαν λίγο οι ρόλοι. Δεν ξέρω, κάτι έχω χάσει, κάπου έχω μείνει πίσω. Φένια, πρώτη μονομάχος για αυτή την εβδομάδα. Μετά το τέλος της δοκιμασίας θα γνωρίσεις και από ποια ομάδα θα κληθείς να επιλέξεις αντίπαλο. Πώς ήταν αυτές οι μέρες? Μπορώ να πω ότι ήταν μια χαρά. Δεν έχω να φοβάμαι τίποτα. Ό,τι και να είναι, θα φανεί στη μονομαχία. Έχουμε κάνει κάποιες σκέψεις έτσι αρχικές? Και για τα δύο ενδεχόμενα. Έχω κάνει κάποιες σκέψεις. Να πω την αλήθεια, περισσότερο με νοιάζει να χαρώ τον αχυρώνα παρά με ποιον θα παίξω αντίπαλο. Παρ' όλα αυτά, έχεις κάνει σκέψεις? Έχω κάνει σκέψεις. Και για τις δύο περιπτώσεις? Βεβαίως. Σκέφτομαι το Βασίλη, σκέφτομαι τη Γιαννοπούλου και από την Γαλάζια σκέφτομαι την Καλλιόπη και το Σάμι. Είναι ανάλογα τώρα το ποιος θα χάσει. Θα ήθελα ιδανικά να παίξω μεικτό. Γιάννη, εδώ να πούμε ότι η γιατρός μας είπε ότι σήμερα δεν θα μπορέσεις να αγωνιστείς λόγω ενός προβλήματος στον αστράγαλο, έτσι. Οπότε, η Γαλάζια Φίλιππε θα πρέπει να εξαιρέσετε έναν παίκτη από την ομάδα, αγόρι, έτσι, για να είμαστε αριθμητικά ισορροπημένοι. Okay. Πρώτη φορά που γίνεται αυτό, το μεταξύ. Πρώτη φορά που κάποιος γαλάζιος πρέπει να βγει από την ομάδα. Αυτό που το πας. Γιάννη, ζηλέψαμε κάτι από το έπαθλο? Λίγο το κούρεμα, αν και ήρθα κουρεμένος. Παρ' όλα αυτά, πάντα θέλω να είμαι στην εντέλεια όσο μπορώ. Χάρηκα που ήρθε κόσμο στο σπίτι. Το μάθαμε ότι χάρηκες. Πήραξα και λίγο τα κορίτσια. Εκεί χτύπησα. Εκεί χτύπησα. Καθόμουν στο τραπέζι και. Σε ματιάσανε. Δεν ξέρω τι έγινε. Πώς χτύπησες? Απλά δεν χτύπησα βασικά. Καθόμουν στο τραπέζι, πήραζα το Σάμι, τα κορίτσια εκεί. Και μάγκωσε ο Αχίλλειος. Αυτό. Δεν άντεξες, Δεν άντεξα. Δεν άντεξες. Στιγμή. Αυτό που έχω πάθει είναι αστείο. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι πιστευτό και αν έχει τύχει σε κάποιον. Μου έχει μαγκώσει ο Αχίλλειος. Δεν πάει ούτε πάνω ούτε κάτω. Και δεν μπορώ ωριακά να περπατήσω. Δεν βλέπω κάποια βελτίωση. Συνήθως όταν με πιάνει, με αφήνει μετά από κάνα μισάωρο. Τώρα έχει αποφασίσει να κατασκηνώσει το πόδι μου. Να πω και τα ευχάριστα ότι πλέον στη Φάρμα συνολικά είμαστε δύο περισσότεροι. Γιατί? Γιατί οι γιδούλες μας έκαναν δύο μικρά, οπότε είμαστε δύο περισσότεροι. Να μας ζήσουν και πάμε μία γρήγορα να τα βαφτίσουμε. Οι δύο αρχηγοί θα επιλέξουν ονόματα. Παύλο. Το ένα είναι Green. Φίλιππε. Κατευθείαν από την Κολομβία, Πεπίτο. Πεπίτο το ένα, Green το άλλο. Η πράσινη ομάδα το ένα το ονόμασαν Green και έρχεται η σειρά του Φίλιππου. Θεωρητικά θα το ονόμαζε Blue για να κάνει κόντρα στο Green, αλλά το ονόμασε Πεπίτο. Πεπίτο από τον. Από το Σάμι. Νομίζω δεν σημαίνει κάτι λέξη.
αν δεν κάνω λάθος, απλά αρέσει πολύ αυτό το όνομα στον Σάμι. Και πάμε στα της ημέρας. Μια πάρα πολύ σημαντική ομαδική δοκιμασία ασυλίας. Τι θα πρέπει να κάνετε για να την κερδίσετε? Πίσω σας υπάρχουν δύο κάρα, ένα πράσινο και ένα γαλάζιο. Εκεί θα είναι και η έναρξη της δοκιμασίας. Αρχικά πρέπει να αποσυναρμολογήσετε τα κάρα. 7 κομμάτια γίνονται. Σε κομμάτια, λοιπόν, θα τα μεταφέρετε περνώντας όλα τα εμπόδια μέχρι το τέρμα της διαδρομής, όπου βλέπετε 3 κυβώτια. Όταν φτάσετε μπροστά στα κυβώτια, με τα κομμάτια από το κάρο, το ξαναφτιάχνουμε, παίρνουμε ένα κυβώτιο και στην επιστροφή ακολουθούμε την ακριανή διαδρομή. Η πράσινη από εδώ, η γαλάζιοι από εκεί. Αυτό θα πρέπει να το κάνετε 3 φορές. Κάθε φορά που φτάνετε, θα χαλάμε το κάρο, θα το περνάμε από τα εμπόδια και θα πηγαίνουμε να το ξαναφτιάχνουμε για να κουβαλήσουμε το επόμενο κυβώτιο. Όταν μαζέψουμε και τα 3 ξύλινα κυβώτια πίσω στην αρχή της διαδρομής, τα ανοίγουμε και μέσα έχουν τα κομμάτια του puzzle που θα πρέπει να ολοκληρώσετε πιο γρήγορα από τον αντίπαλο για να κερδίσετε τη δοκιμασία. Εδώ να πω μια λεπτομέρεια ότι από τα εμπόδια θα πρέπει να περνούν τα κομμάτια από το κάρο και εσείς οι ίδιοι. Και στο τέλος, όταν έρθει η ώρα να φτιάξετε το puzzle, θα επιλέξετε 2 μέλη της ομάδας σας να ασχοληθούν αποκλειστικά με αυτό. Το puzzle το λύναμε στη μία ομάδα εγώ, στην άλλη ομάδα η Καλλιόπη. Οπότε τώρα που είμαστε και οι δύο στην ίδια ομάδα, νομίζω είναι για μας. Η δοκιμασία φαίνεται και ακούγεται πολύ ενδιαφέρουσα. Έχει μεγάλο βαθμό δυσκολίας. Αλλά νομίζω ότι θα είναι κάτι που θα το ευχαριστηθούμε και οι δύο ομάδες. Θέλουμε, Φίλιππε, να μας πεις ποιος μένει εκτός. Αν δεν έχουν αντίρρηση τα παιδιά, θα βγάλω το Σάμι, επειδή έχει και αυτός κάποιες ενοχλήσεις. Αυτό. Σάμι, ναι, είμαστε εντάξει? Εγώ και εγώ το πόδι μου λίγο. Λοιπόν, Γιάννης εκτός από τους πράσινους, Σάμι εκτός από τους γαλάζιους. Τελευταία ομαδική δοκιμασία για φέτος στη Φάρμα. Και η ομάδα που θα κερδίσει, μαζί με όλα τα υπόλοιπα, θα έχει τη δυνατότητα μέσω βίντεο κλήσης να επικοινωνήσει με τους δικούς της ανθρώπους. Ήμουνα σίγουρη ότι θα μπει επικοινωνία, γιατί μαλακάστε. Οπότε κάπως έπρεπε λίγο να έρθει να ταράξει τα νερά. Και θα είναι ένα καλό για όποιον κερδίσει. Εννοείται, δεν το συζητάμε καν, να δεις τους ανθρώπους σου σε βίντεο κλήση μετά από 2 μήνες. Και επιτέλους να παίξουμε δίκαια όπως ορίζεται. Θα έχετε στη διάθεσή σας 5 λεπτά ο καθένας μέσω βίντεο κλήσης να μιλήσετε με τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Εντάξει? Ναι. Χάρηκα πάρα πολύ για τη βίντεο κλήση, αλλά δεν ξέρω, δεν με αφήνει να το χαρώ. Δεν μπορώ να χαρώ αν θα κερδίσω, που θα ξέρω θα έχουν χάσει τα άλλα παιδιά ή ο Παύλος συγκεκριμένα δεν θα δει τα μωρά του. Είναι μισή χαρά. Μη φωνάζετε γενικά, κουλάρετε, cool. Να ρωτήσω κάτι. Παίζουμε για να κερδίσουμε ή για να χάσουμε? Τι εννοείς? Αυτό που καταλαβαίνεις. Παιδιά, τι θέλετε? Αυτό. Εγώ μπαίνω να τα δώσω όλα. Ωραία. Το είπε και το πρωί σοβαρά πάντως. Όχι, εγώ το λέω γιατί εμένα δεν με νοιάζει η βιντεοκλήση. Σας νοιάζει πιο πολύ. Εμένα δεν με επηρεάζει. Νοιάζει, εγώ μου θέλω για τη βιντεοκλήση. Αυτό λέω. Δεν με επηρεάζει η βιντεοκλήση, αλλά εγώ θα τα δώσω όλα ούτως ή άλλως. Ωραία. Περίμενα ότι κάτι θα γινόταν και θα άλλαζε κάπως το έπαθλο που θα ήταν μαζί με την ασυλία, γιατί ήταν ξεκάθαρο ότι ήθελαν να δώσουν την ασυλία, να χάσουμε έτσι, χωρίς καν να παλέψουν. Οπότε νομίζω πως με αυτόν τον τρόπο ο Λεωνίδας τους βάζει σε σκέψεις αν θέλουν όντως να χάσουν την ασυλία ή αν θέλουν να παλέψουν για κάτι που είναι έτσι λίγο πιο μεγάλο από απλά να φύγει κάποιος παίκτης.